Cypress Institute of Neurology and Genetics was established in 1990. It is a non-profit making medical, research, and educational center. Its main mission is to offer high-level diagnostic services, undertake pioneering research, and offer postgraduate programs in the areas of neurology, genetics, and other biomedical sciences. The functioning of the Institute is based on this mission. The outpatients clinic of the Institute serves a large number of patients who suffer from neurological, neuromuscular, and genetic disorders. The inpatient ward cares for patients with serious disorders such as ALS and multiple sclerosis, and children with Duchenne muscular dystrophy. Patients are offered the services of physiotherapists, social worker, genetic counselor, dietitian, and psychologist. On an average, per year, more than 10,000 patients visit the Institute, while the laboratories of the Institute undertake more than 40,000 biomedical and other laboratory services. The Institute provides a total of 80,000 services annually. The Institute is a pioneer in the area of research, combining diagnostic services and research for the continuous improvement of its services to patients and society. An average of 40 competitive research projects run at the Institute each year through funding which comes mainly from the European Union and the United States. The high-caliber scientific collaborations which the Institute enjoys are the result of its excellent relations with internationally recognized research institutes and universities abroad. The Cypress School of Molecular Medicine of the Institute offers postgraduate programs at MSc and PhD programs in the areas of molecular medicine, medical genetics, and neuroscience. Students have the opportunity to obtain the necessary specialized theoretical knowledge and at the same time prepare their research thesis in the well-equipped laboratories of the Institute. They have the opportunity to learn, to train, and to experience the implementation of research in patients all under the same roof. The Cypress Institute of Neurology and Genetics has valuable human resources at its disposal, unique laboratory infrastructure, and excellent collaboration with significant scientific centers all over the world, and has earned the respect and recognition of the international scientific community. The Institute has the will for continuous development and vision for the future. It is a center of excellence. Καλησπέρα σας, καλοί φίλοι τηλεθεατές. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας Faces, πρόσωπα. Και σήμερα έχουμε δύο πρόσωπα. Να τους καλωσορίσουμε αμέσως τώρα. Είχαμε δει ένα βίντεο, το οποίο είδατε περί τίνος πρόκειται. Θα μας δώσουν περισσότερες λεπτομέρειες οι φιλοξενούμενοι μας. Πριν προχωρήσω όμως, να μου επιτρέψετε να πω και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στον χορηγό μας, τον Δόκτωρ Βασίλη Μαύρου, και το RC Lettings που μας χορηγούν. Να είστε καλά, Δόκτωρ Μαύρου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Και να καλωσορίσω λοιπόν εδώ στο στούντιο και πιο συγκεκριμένα στο Λονδίνο τον κύριο Κυριάκο Κυριάκου, ο οποίος είναι ο κοσμήτωρας της Σχολής Μοριακής Ιατρικής Κύπρου, καθώς και τον Μαρίνο Βουκή, ο οποίος είναι ο προϊστάμενος του γραφείου της σχολής. Καλωσορίσατε, κύριε, καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Χαρά μας που είμαστε εδώ. Και ευχαριστούμε. Nice to see you, όπως λένε οι Άγγλοι. Πολύ nice to see you. Νιώθουμε σαν σπίτι μας. Να πούμε και έναν μεγάλο καλησπέρα στους τηλεθεατές και στα μέλη της παροικίας μας, όπου ήμουνα και εγώ μέλος για πλέον 15 χρόνια. Και είναι με ανάμεικτα συναισθήματα χαράς και συγκίνησης που σας ευγνωμονούμε που μας φιλοξενείτε. Να είστε καλά. Διότι πράγματι μας δίνεται την ευκαιρία και το βήμα που το είχαμε αρκετών καιρών στο στόχο μας, να ενημερώσουμε την παροικία μας για ένα σημαντικό κέντρο, το κέντρο των Ιστιτούτων Νευρολογίας και Γεννητικής Κύπρου που υπάρχει στη Λευκωσία. Και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Βέβαια. Όπως έχετε δει στο βίντεο, είναι ένα αξιόλογο ερευνητικό κέντρο. Μάλιστα. Να, πριν προχωρήσω, να πω ότι κάποιοι από τους καλούς φίλους τηλεθεατές ίσως να άκουσαν και την συνέντευξη που είχαμε δώσει, που μιλήσαμε μαζί την περασμένη Παρασκευή. Οπωσδήποτε, όπως και αν έχουν τα πράγματα, σήμερα είναι Κυριακή και προχωράμε. Να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Να σας ρωτήσω λοιπόν,
πότε δημιουργήθηκε το ίδρυμα αυτό, πότε και πώς προέκυψε. Γιατί μου είχατε πει και στην συνέντευξη στο ραδιόφωνο, είναι κάποιοι ειδικοί λόγοι, ήταν απαραίτητο να υπάρξει και ήταν μια ευτυχία που δημιουργήθηκε. Δώστε μας περισσότερες λεπτομέρειες. Είναι ένα πολύ καλό ερώτημα, διότι όντως το Ινστιτούτο ξεκίνησε από μια ιδέα, από ένα όραμα που ονομάζεται Ινστιτούτο Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου και όπως είδατε στο βίντεο, οι δραστηριότητες του βασίζονται σε τρεις πυλώνες. Είναι η προσφορά εξειδικευμένων υπηρεσιών στον τομέα της υγείας και ειδικά στον τομέα της νευρολογίας και των βιατρικών επιστημών. Είναι η οργάνωση μεταπτυχιακών προγραμμάτων και γι' αυτό θα μιλήσουμε και για τη σχολή στην συνέχεια και η εκπόνηση ερευνητικών προγραμμάτων. Και υπήρχε ανάγκη να δημιουργηθεί αυτό. Το Ινστιτούτο δημιουργήθηκε το 1990. Είναι ένα αντικοινωνικό ακαδημαϊκό ερευνητικό κέντρο και αρχικά για να στηθεί, να ιδρυθεί, έχει στηριχθεί από την Αμερικάνικη Πρεσβεία. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι πήραμε μια χορηγία το 1990, το οποίο μας έδωσε την ευκαιρία να χτίσουμε αυτό το Ινστιτούτο. Πρέπει να πούμε ότι ο λόγος που ξεκίνησε ήταν επειδή υπήρχε ανάγκη στην Κύπρο να δημιουργηθεί ένα εξειδικευμένο κέντρο το οποίο θα προσέφερε πρώτα απ' όλα εξειδικευμένες υπηρεσίες που δεν υπήρχαν στην Κύπρο για τον καλό όλης της Κύπρου, των Κύπριων πολιτών. Μάλιστα. Και όπως είχαμε πει, ήταν αντικοινωνικό, έτσι απευθύνεται σε όλες τις και Τουρκοκύπριους και Ελληνοκύπριους και Αρμίνιους και όλες τις μειονότητες. Βεβαίως. Και επομένως αυτή η προοπτική ήταν ένα όραμα όταν μπήκαμε στην Κύπρο το 1991. Να σας πω λίγο ότι εγώ ήμουν στο Λονδίνο από το 1970 μέχρι το 1984. Έχω κάνει όλες τις σπουδές μου στο Λονδίνο από μικρή ηλικία. Πήγα στο high school, πήγα μετά στα κολέγια, στο πανεπιστήμιο. Και όταν έφυγα από εδώ μετά από 15 χρόνια, ήταν μια μεγάλη πρόκληση. Φύγατε με οικογένεια. Με οικογένεια, έτσι, με για παιδιά. Και τηλεθεατές. Για να χτίσουμε αυτό το Ινστιτούτο μετά από 15 χρόνια στο εξωτερικό. Ήταν μια ευκαιρία που σας δόθηκε και... Σίγουρα. Και εκμεταλλευτήκατε. Να λάβω μέρος σε έναν όραμα. Ήταν ένα όραμα. Ήταν στο χαρτί μια θεωρία και είμαστε περήφανοι διότι μέσα από αυτή την πρωτοβουλία, μετά από πολύ κόπο και πολλή δουλειά, έχουμε καταφέρει, ξεκινήσαμε από δύο δωμάτια στο Μακάριο Νοσοκομείο, τα οποία ήταν δανεικά, μέχρι πριν να χτιστεί το οίκημα. Μάλιστα, το οίκημα το ιδιόκτητων το δικό μας και έτσι μέσα από αυτή την προοπτική δουλέψαμε σκληρά, με αφοσίωση, είμαστε νέοι επιστήμονες τότε, γι' αυτό και λέω ήταν μια πρόκληση, όχι μόνο για την επιστήμη μας, αλλά και σαν Κύπρος, διότι τότε, το 1990, ακόμα μόλις είχε ξεκινήσει το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ναι. Έτσι πήγαμε εμείς σαν ερευνητές, πρώτη φορά έγινε αυτή η πρωτοβουλία στην Κύπρο και χαιρόμαστε διότι έχει καρποφορήσει, έχει πετύχει. Μάλιστα. Και το πιο σημαντικό για μας είναι ότι προσφέρουμε υπηρεσίες οι οποίες ξεκινήσαν από την αρχή. Αλλά το παράδειγμα είναι ότι οι υπηρεσίες μας, πάλι έρχομαστε στο ερώτημα σας, είναι στοχευμένες στις ανάγκες που έχει η Κύπρος για να υπηρετήσει τους ασθενείς και κάποιες ασθένειες που είναι συχνές στον κυπριακό πληθυσμό. Όπως είναι η θαλασσιμία, η οποία πιστεύω είναι ευρέως γνωστή. Να σας πω μόνο σαν παράδειγμα ότι όχι μόνο το Ινστιτούτο έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στον έλεγχο που γίνεται για το πρόγραμμα που υπάρχει για την πρόληψη της θαλασσιμίας στην Κύπρο, με τη συμβολή του Ινστιτούτου υπάρχει ένα παγκόσμιο παράδειγμα όπου μια γενετική ασθένεια όπως είναι η θαλασσιμία, η οποία είναι κληρονομική, πώς μπορεί να ελεγχθεί και πώς μπορεί να εξαφανιστεί. Και είναι μέσα από το γνωστό πρόγραμμα της θαλασσιμίας. Επομένως, μέχρι να αρχίσει την εργασία και την εισφορά των Ινστιτούτων, πάρα πολλά ζευγάρια, επειδή είναι συχνή ασθένεια στην Κύπρο, έρχονται στο Λονδίνο. Για να μπορέσουν να προχωρήσουν στην εντόπιση των φορέων για να προχωρήσουν παρακάτω. Και έτσι έχουμε μέσα από αυτά τα προγράμματα και άλλα παρόμοια, έχουμε κερδίσει την αγάπη και την εκτίμηση της Κύπρου και σίγουρα είμαστε ευγνώμονες διότι αρχίσαμε ως ιδιωτικό κέντρο, αλλά για να λειτουργήσουμε μας επιχορηγεί κάθε χρόνο η κυπριακή κυβέρνηση μέσω τις επιχορήγησεις παίρνουν από το Υπουργείο Υγείας, διότι ακριβώς προσφέρουμε όλα αυτά που δεν υπάρχουν και στην νευρολογία. Λειτουργούμε σαν τριτοβάθμιο κέντρο και όλοι οι ασθενείς, οι οποίοι υπάρχει υπόνοια ή υποψία ότι έχουν ένα νευρολογικό
μια νευρολογική ασθένεια, όπως είναι η μυϊκή δυστροφία, όπως είναι η επιληψία, όπως είναι το Αλζάιμερς, είναι ένα μεγάλο φάσμα mm-hmm. από ασθένειες που επηρεάζουν τον άνθρωπο από μικρή ηλικία μέχρι mm-hmm. προχωρημένη ηλικία. Mm-hmm. Όλοι αυτοί παραβέμονται στο Ινστιτούτο, mm-hmm. όπου τους γίνεται διάγνωση, παρακολούθηση και θεραπεία. Θεραπεία γίνεται στα νοσοκομεία, φαντάζομαι. Και έχετε κάποια συνεργασία με τα νοσοκομεία της Κύπρου? Ναι. Υπάρχει κάποια συνεργασία, διότι ακριβώς έχω αναφέρει mm-hmm. ότι όλες οι υπηρεσίες που προσφέρουμε δεν τις πληρώνει ο Κύπριος πολίτης. Αυτοί που είναι δικαιούχοι, και είναι δικαιούχοι όπως είναι το NHS στην Αγγλία, υπάρχει το Γενικό Σύστημα Υγείας, έρχονται στο Ινστιτούτο και δεν πληρώνουν, διότι ακριβώς παίρνουμε την επιχορήγηση, επειδή προσφέρουμε αυτές τις υπηρεσίες. Και όπως είχα πει, δεν είμαστε σαν ένα hospital, είμαστε ένα νοσοκομείο, είμαστε εξειδικευμένοι. Για να έρθει κάποιος κοντά μας, πρέπει να παραμευθεί μέσω των υπηρεσιών του κράτους. Ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η ασφαλιστική κλίδα, mm-hmm. ότι ακολουθούν αυτή τη διαδικασία και σίγουρα είναι αυτό που δικαιολογεί και τη συνεισφορά την αιτήσια που παίρνουμε από το κράτος για να μπορεί το Ινστιτούτο να λειτουργεί. Ωραία. Τώρα, να αναλύσουμε τα προγράμματα που προσφέρει το Ινστιτούτο. Θα θέλατε, κύριε. Να πούμε ότι Βουκή, η σχολή αντιπροσωπεύει τον τρίτο πυλώνα του Ινστιτούτου. Όπως είπε ο Κοσμήτωρας, υπάρχει υπηρεσίες, η έρευνα. Η σχολή αντιπροσωπεύει το κομμάτι της εκπαίδευσης. Ναι. Οπότε είναι όμως προσαρμοσμένη στο να εξυπηρετεί τους σκοπούς του Ινστιτούτου, του Ινστιτούτου Νευρολογίας, του μητρικού οργανισμού της σχολής, και έτσι δεν προσφέρει καθόλου προγράμματα σε επίπεδο προπτυχιακό. Προσφέρει μόνο επίπεδο μεταπτυχιακό, που μπορούν, μέσω των προγραμμάτων αυτών μπορούν οι φοιτητές να συνεισφέρουν στην έρευνα. Να κάνουν έρευνες, διότι αν ήταν διαφορετικά θα ήταν δύσκολο. Σωστή. Ενώ στην προηγούμενη περίπτωση είναι αυτοί που θα κάνουν την έρευνα και είναι μεταπτυχιακοί. Μεταπτυχιακοί. Ναι. Έχουμε τέσσερα προγράμματα σε επίπεδο μάστερ. Mm-hmm. Να τα πούμε είναι πολύ γρήγορα στα ελληνικά. Είναι ιατρική γενετική, μοριακή ιατρική, νευροεπιστήμες και βιοιατρική έρευνα. Τρία από αυτά, τη μοριακή, ιατρική, ιατρική, γενετική και νευροεπιστήμες, το προσφέρουν σε επίπεδο διδακτορικό. Mm-hmm. Η διάρκεια των προγραμμάτων των επίπεδου μάστερ είναι ένα χρόνο ή δύο χρόνια. Υπάρχει δηλαδή πρόγραμμα των δύο χρόνων και προγράμματα του ενός χρόνου. Υπάρχει όμως και η δυνατότητα κάποιος να επεκτείνει τη διάρκεια σπουδών του, αν το κάνει με μερική φοιτηση αντιπλήρη. Οπότε πάει εκείνο που είναι ένα πάει δύο ή ενάμιση, εκείνο που είναι δύο πάει mm-hmm. τρία. Το διδακτορικό είναι η διάρκεια του 4 χρόνια, αν δεν είναι απόφοιτος από τη σχολή στο Σχολή Μοριακής Ιατρικής, στο επίπεδο μάστερ, στο ίδιο πρόγραμμα. Δηλαδή κάποιος ο οποίος αποφυτά με το μεταπτυχιακό, για παράδειγμα, της μοριακής ιατρικής και γίνει αποδεκτός για την ανταγωνιστική διαδικασία για να συνεχίσει στο επίπεδο διδακτορικού, τότε θα ενταχθεί στο δεύτερο έτος, οπότε θα του μείνουν άλλα 3 χρόνια μόνο. 3 χρόνια στο σύνολο. Mm-hmm. Μαζί και με το μάστερ 4. Όπως είναι από το να ξεκινήσει από την αρχή κάποιος για να κάνει διδακτορικό. Ωραία. Και για να καλύψουμε αυτό το μέρος των φοιτητών, υπάρχουν περιπτώσεις που υπάρχει χορηγία και υπάρχει, ας πούμε, μια... Υποτροφίες. Ναι. Μπορείτε να μας τα δώσετε σε λεπτομέρειες αυτά? Να πούμε ότι έχουμε διαφόρων ειδών υποτροφίες. Όλες είναι κάτω από το κομμάτι της ακαδημαϊκής αριστείας. Και έχουμε και κάποιες που απευθύνονται για κατοίκους ξένους υπηκόους, γιατί θέλουμε η σχολή να διεθνοποιηθεί. Άρα, ξεκινώντας από το κομμάτι της ακαδημαϊκής αριστείας, αυτές που προσφέρονται με ακαδημαϊκά κριτήρια δηλαδή, που προωθούν την ακαδημαϊκή αριστεία, είναι σε επίπεδο μάστερ. Έχουμε υποτροφίες που δίνονται με το που ξεκινά κάποιος τις σπουδές του, δηλαδή βασίζονται στην προηγούμενη του ακαδημαϊκή επίδοση, πριν να γίνει μέλος της σχολής. Ανάλογα από ποιον πανεπιστήμιο, τι βαθμούς είχε κλπ., μπορεί να του προσφερθεί με την εισδοχή του κάποια υποτροφή. Η οποία υποτροφία είναι ένα αντιδιδάκτρο, μια μείωση. Αυτά εξαρτώνται και από τους χορηγούς και από τον budget της σχολής εκείνη τη χρονιά. Υπάρχει επίσης σε επίπεδο μάστερ οι υποτροφίες που απευθύνονται, όπως είπα, για τους ξένους υπήκους. Υπάρχουν επίσης σε επίπεδο μάστερ παραμένω υποτροφίες που δίνονται μετά το τέλος των σπουδών. Αν κάποιος δηλαδή είναι ο πρώτος ή ο δεύτερος, ανάλογα πάλι πόσες χορηγίες έχουμε και τον budget της σχολής εκείνη τη χρονιά, στο τέλος μπορεί να πάρει ακόμη και όλα του τα δίδακτρα επιστροφή, μέχρι εκεί. Ναι.
Αυτό. Τώρα, σε επίπεδο διδακτορικού, έχουμε υποτροφίες πάλι που έρχονται από. Να πούμε ότι όλοι οι φοιτητές σε επίπεδο διδακτορικού ανεξαιρετός, δεύτερον, τρίτον και τέταρτον έτος, δεν θα πληρώσουν διδακτρά. Επίσης, θα παίρνουν κάποιο μηνιαίο εισόδημα, το οποίο το ελάχιστο θα είναι 500 ευρώ, αλλά μπορεί να επεκταθεί και μέχρι 1000, ανάλογα με σε ποιον τμήμα έχει ενταχθεί και τι χρηματοδότηση έχει εκείνο το τμήμα, το ερευνητικό τμήμα. Επίσης, θα παίρνει 5.500 ευρώ το χρόνο σε consumable, στα αναλώσιμα τα λεγόμενα. Θα του δίνεται δηλαδή δυνατότητα να αγοράζει αναλώσιμα για να μπορεί να κάνει ποιοτική έρευνα, γιατί για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπαίνει μέσα στα εργαστήρια, να έχει το δικό του ακαδημαϊκό σύμβουλο, ερευνητικό σύμβουλο, διαφορετικά άτομα. Mm-hmm. Έχουμε μεγάλο ratio, θα το πούμε και αργότερα τούτο, faculty προς students. Και έτσι ξοδεύει αυτά τα χρήματα, μπορεί να βγάλει ποιοτικό project, ποιοτική έρευνα. Ναι, ναι, ναι. Επιπρόσθετα, του δίνεται η δυνατότητα να ταξιδεύει μια φορά το χρόνο σε έναν διεθνές συνέδριο. Σεμινάρια, ναι. Ναι, για να μπορεί να παρουσιάσει τη δουλειά του, παίρνει εμπειρία. Η ζωή των ερευνητών είναι ένα κομμάτι σημαντικό το να μπορεί να παρουσιάσει σε συνέδρια τη δουλειά του. Μέσα από τα συνέδρια θα δικτυωθεί, θα δημιουργηθούν άλλες συνεργασίες για επέκταση της έρευνας του. Ναι, σε επίπεδο... Υπάρχουν και χρηματικές ας πούμε εισφορές προσωπικές σε άτομα προσωπικά, ας πούμε, δηλαδή σε ένα φοιτητή ο οποίος θέλει να κάνει να μπει σε ένα πρόγραμμα, υπάρχουν χρηματικές τέλος πάντων εισφορές αποκλειστικά για αυτό τον φοιτητή ή... Αποκλειστικά, κοιτάξτε, να πούμε ότι ακόμα και οι οργανισμοί που έρχονται, για παράδειγμα κάποια τράπεζα ή κάποιος άλλος οργανισμός που θέλει να δωρήσει χρήματα για την έρευνα, τη δίνει στο Ινστιτούτο και μετά μέσα από τις διαδικασίες όλα εκείνα τα χρήματα υπάρχει διαφάνεια. Και αποφασίζει το Ινστιτούτο πόσα. Θα πάρουν όλοι όμως. Παίρνουν όλοι διδακτορικό. Για παράδειγμα, παίρνουν όλοι. Ή και πάλι, αν δεν είναι να πάρουν όλοι όπως είναι το διδακτορικό, και θα πάρουν κάποιοι όπως είναι το μάστερ, τότε να γίνουν ανταγωνιστικές διαδικασίες κανονικά με διαφάνεια. Ενημερώνονται χορηγοί, ξέρουν πού πηγαίνουν τα χρήματα, συναντούν τους φοιτητές μετά. Ναι. Προσπαθούμε και παίρνουμε χορηγίες, είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι αυτό μας επιτρέπει μέσα στους στόχους μας προωθούμε την ακαδημαϊκή αριστεία. Έτσι, οι φοιτητές μας, πολύ καλό ερώτημα, δεν το παίρνουν επί ονόματι, ναι. Το παίρνουν με βάση τα ακαδημαϊκά τους, τα προσόντα τους, και των αποτελεσμάτων τους. Ναι, ναι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι ο σκοπός της σχολής ακριβώς που έχει ιδρυθεί, ιδρύθηκε το 2012, είναι η Σχολή Μοριακής Ιατρικής Κύπρου. Και ιδρύθηκε απλώς για να ενισχύσει αυτών των τεράστιων ερευνητικών έργων που γίνεται στο Ινστιτούτο και είναι ένας από τους τρεις πυλώνες του Ινστιτούτου. Και μέσα από αυτήν την διαδικασία και την πορεία, τώρα γιορτάζουμε 30 χρόνια ίδρυσης του Ινστιτούτου και γι' αυτό χαιρόμαστε ιδιαίτερα που έχουμε αυτήν την ευκαιρία να παρουσιάσουμε και το Ινστιτούτο και τη σχολή μας στην παροικία. Και εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε εδώ και μαθαίνουμε πιο πολλά πράγματα που έχουν και άμεση σχέση με την παροικία μας, γιατί θα προχωρήσουμε μετά να δώσουμε και την ευκαιρία στους τηλεθεατές μας να μάθουν για την πιθανότητα φοιτητών από την παροικία, οι οποίοι θα... Και θα μιλήσουμε και αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα της υποτροφίας που προσπαθείτε να εφαρμόσετε πολύ σύντομα. Μια δυναμική. Ναι, ναι. Λοιπόν, παραμένω ακόμα λίγο σε αυτό το θέμα με τους φοιτητές και όταν τελειώσουν οι φοιτητές, πήρανε το... Πολύ καλό ερώτημα. Ναι, ναι. Πριν να πάμε εκεί, πού καταλήγουν, μπορούμε να αναφέρουμε... Ένα απλό ερώτημα. Γιατί οι φοιτητές για να διαλέξουν την δική μας τη σχολή να κάνουν το μεταπτυχιακό τους. Ναι. Υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Αυτό είναι σημαντικό. Τομέα... Γιατί και όταν τελειώσουν που πάνε. Μάλιστα. Ακριβώς. Έτσι να πούμε στο γιατί. Όπως είχαμε μπει, η σχολή είναι οργανωμένη μέσα στο Ινστιτούτο Νευρολογίας και Γενετικής. Όπου βασικά υπάρχουν δύο μεγάλα τμήματα. Το ένα τμήμα είναι η νευρολογία. Έτσι υπάρχει το κλινικό τμήμα. Όπου υπάρχουν 5-6 γιατροί οι οποίοι είναι νευρολόγοι. Και είναι αυτοί που έχουν την ευθύνη να διερευνήσουν, να διαγνώσουν οποιοδήποτε άτομο ή ασθενής παραπέμπεται εκεί για να διερευνηθεί αν πάσχει από κάποια νευρολογική ασθένεια. Okay. Και μετά όταν γίνει αυτή η διερεύνηση γίνεται διάγνωση και μετά αυτό το άτομο
διότι δυστυχώς πολλές από αυτές τις ασθένειες είναι χρονιές. Ναι. Είναι κληρονομικές, ναι, ναι, είναι γενετικές, δεν υπάρχουν εύκολες θεραπείες. Έτσι, αυτοί εντάσσονται στο κλινικό αρχείο του Ινστιτούτου. Έτσι υπάρχει μια συνεχής παρακολούθηση. Μάλιστα. Αυτό είναι το κλινικό τμήμα. Το άλλο τμήμα του Ινστιτούτου είναι αυτό όπου υπάρχουν εργαστήρια τα οποία δεν βλέπουν ασθενείς, αλλά παίρνουν δείγματα από όλη την Κύπρο για να διερευνήσουν ένα μεγάλο φάσμα από ασθένειες, οι οποίες μπορεί να είναι είτε συχνές είτε σπάνιες, όπως είναι το θέμα της θαλασσιμίας στον κυπριακό πληθυσμό. Έτσι, μέσα από αυτήν την δραστηριότητα, οι ερευνητές που είναι στα εργαστήρια, ένας από αυτούς είμαι και εγώ, έχουν στους όρους εντολής να εφαρμόσουν τη μοριακή βιολογία και τη γενετική για να διερευνήσουν ασθένειες όπως είναι ο καρκίνος, όπως είναι οι καρδιοπάθειες, όπως είναι ο διαβήτης, όπως είναι οι νευρολογικές ασθένειες, διότι είχαμε πει ότι μια μεγάλη εφαρμογή της γενετικής είναι η κληρονομικότητα, όπως είναι το θέμα της θαλασσιμίας. Επομένως, αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι μέσα από αυτήν τη δραστηριότητα έχει εμπλουτιστεί η εμπειρία στο Ινστιτούτο, διότι καλύπτουμε όλες τις ασθένειες που υπάρχουν στους Κύπριους. Και ξέρετε ότι όταν βάλουμε τον πληθυσμό και τα νούμερα μαζί και λέμε ότι, για παράδειγμα, η Λευκωσία είναι η πρωτεύουσα της Κύπρου και έχει έναν πληθυσμό 350.000, το πρώτο πράγμα που ρωτώ τους φοιτητές μου είναι ποια είναι η πόλη με μεγαλύτερο πληθυσμό από δήμους Κύπριους. Και μου λένε, με βλέπουν στα μάτια, είναι η Λευκωσία. Τους λέω όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βασίλη. Τους λέω δεν είναι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι τώρα, όπως ακούετε, η γενετική και η μοριακή βιολογία είναι αυτό που έχει φέρει την επανάσταση και φέρνει μια ραγδαία εξέλιξη στην ιατρική. Είναι αυτή που θα αλλάξει τα πάντα. Μάλιστα. Τον τρόπο που διαγνώζουμε τις ασθένειες, τον τρόπο που τις θεραπεύουμε. Και έτσι το Ινστιτούτο είναι πολύ τυχερό. Και η Κύπρος. Διότι έχουμε ένα Ινστιτούτο που άρχισε πριν 30 χρόνια, σε ανύποπτο χρόνο, και έχει χτίσει όλες αυτές τις εμπειρίες. Επομένως, οι φοιτητές μας δεν είναι ότι είναι μόνο λίγοι και τους έχουμε επιβλέπων και ακαδημαϊκών και ερευνητικών επιβλέπων για να μπορέσουν να δραστηριοποιηθούν και να πετύχουν όσο το καλύτερο μπορούν. Mm-hmm. Το δεύτερο είναι ότι μπαίνουν σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι επαγγελματικό περιβάλλον. Διότι στην τάξη, μέσω των πτυχίων τους, θα ενημερωθούν και θα μάθουν την τελευταία γνώση που υπάρχει στον τομέα μας, αλλά μετά θα μπουν στα εργαστήρια όπου θα φιλοξενηθούν για να κάνουν την έρευνα τους και την πτυχιακή τους συνεργασία και εκεί θα πάρουν πολύ σημαντικές γνώσεις, διότι θα δουν πώς εφαρμόζεται αυτή η γνώση mm-hmm. που έμαθα στην τάξη για να λύσουμε πραγματικές ασθένειες. Ακριβώς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και τους προετοιμάζει και τους ενδυναμώνει για τον επαγγελματικό τους τον προσανατολισμό και για την καριέρα τους. Διότι ξέρετε ότι κάποιος φοιτητής αποφασίζει να κάνει ένα μεταπτυχιακό για να δυναμώσει το CV του, να εμπλουτίσει τις γνώσεις του. Και έτσι το Ινστιτούτο, παρόλο που είναι μικρό, και χαιρόμαστε που είναι μικρό, διότι κάτω από μια στέγη είναι πράγματι ένα από τα Ινστιτούτα που είναι παράδειγμα, διότι κάτω από μια στέγη ένας φοιτητής μπορεί να μάθει τα διαγνωστικά, να εκτεθεί στην έρευνα, να εκτεθεί στα εκπαιδευτικά προγράμματα και να δουλέψει με έμπειρους επιστήμονες. Και επομένως ερχόμαστε πού πάνε. Ναι. Ο τομέας της βιολογίας που είμαστε, ξέρετε ότι στη βιολογία μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να μάθουμε από τη βιολογία των φυτών, των ζώων και στον άνθρωπο. Το Ινστιτούτο, όλη αυτή η εμπειρία του που έχει χτιστεί, είναι στοχευμένο στο να διερευνά και να μαθαίνει περισσότερα, να δημιουργά νέα γνώση μέσω των ερευνητικών προγραμμάτων. Γι' αυτό και οι φοιτητές για μας είναι πολύ σημαντικοί όσον αφορά πώς θεραπεύουμε και πώς διαγνώζουμε τις ανθρώπινες ασθένειες. Mm-hmm. Η βιολογία που εφαρμόζουμε εμείς και την αποκαλούμε γενετική ή μοριακή βιολογία είναι πολύ στοχευμένη στις ανθρώπινες ασθένειες. Επομένως, οι φοιτητές μας, έχοντας γίνει επιστήμονες και έχουν κάνει τις έρευνες τους, παίρνουν πολύ σημαντικές γνώσεις, διότι μετά από ένα μεταπτυχιακό σε αυτούς τους τομείς, ανοίγουν πάρα πολλές πόρτες. Κάποιος μπορεί να συνεχίσει, όπως είχαμε πει, να κάνει το PhD του και να επιδιώξει μια καριέρα σε πανεπιστήμια, ακαδημαϊκή καριέρα. Mm-hmm. Κάποιος μπορεί να πάει στα κλινικά εργαστήρια να κάνει αναλύσεις, πολύ σημαντικό. Κάποιος μπορεί να πάει στα νοσοκομεία. Κάποιος μπορεί να πάει στα φαρμακευτικές εταιρείες. Κάποιος μπορεί να είναι σύμβουλος σε έναν δικηγόρο όπου παιδεύονται με την εφαρμογή της γνώσης τις λεγόμενες πατέντες. Mm-hmm. Έτσι ανοίγουν πάρα πολλές πόρτες.
Και είναι σημαντικό να αναφέρουμε και το εξής, ότι σαν επιστήμη σου παρέχει τα όπλα να κάνεις έρευνα. Όπως είναι και η φυσική και η χημεία. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλή κονδύλια επενδυμένα στη βιολογία και την ανθρώπινη γενετική, λόγω του ότι έχει άμεση σχέση. Ό,τι ανακαλύψουμε έχει άμεση εφαρμογή στην ανθρώπινη υγεία. Και αυτό είναι πρωτίστως μεγάλος παράγοντας. Ωραία. Το σημαντικότερο θέμα είναι οι φοιτητές, λοιπόν. Και ας παραμείνουμε στους φοιτητές, κύριε. Να προσθέσουμε κάτι για τους φοιτητές εδώ σε αυτό το σημείο. Να πούμε ότι οι φοιτητές έχουν την τύχη να. Ξέρετε, πριν το 2013, επειδή το Ινστιτούτο είναι και οργανισμός που είναι και εργοδότης. Ναι. Ο μητρικός οργανισμός της σχολής είναι και εργοδότης, σαν Ινστιτούτο που προσλαμβάνει κόσμο. Του δίνεται την ευκαιρία να. Μπράβο. Ναι. Λοιπόν, άρα ξέραμε πολύ καλά τι είναι αυτά που ζητούμε σε αυτούς τους νεαρούς που θα προσλάβουμε, ή σε οποιοδήποτε ερευνητή. Έτσι, έκατσαν όλοι οι υπεύθυνοι του κάθε μαθήματος. Και έβαλαν κάτω κάποιους στόχους, κάποιους, τι είναι αυτά που ζητούν να έχει εκείνος που θα τον προσλάβει. Αυτά τα μεταφέραμε μετά πίσω στα σύλλαβους, στα σχέδια του μαθήματος και τελικά τα σχέδια του μαθήματος μας, δηλαδή τα σύλλαβους που έχουν όλα τα πανεπιστήμια μας, δεν περιλαμβάνουν μόνο learning objectives, τους μαθησιακούς στόχους, περιλαμβάνουν και employment objectives. Δηλαδή, το κάθε lecture λέει πού θα συνεισφέρει στους επαγγελματικούς τους στόχους και πού θα συνεισφέρει στους μαθησιακούς τους στόχους. Το γεγονός επίσης ότι εργάζονται καθημερινά, γιατί κατανέμονται οι φοιτητές μέσα στα εργαστήρια, μέσα στα 15 διαφορετικά εργαστήρια του Ινστιτούτου και δουλεύουν blind-blind και ακόμα και στην κατάνομη έχουμε καινοτομήσει. Έχουμε δημιουργήσει μια διαδικασία που υπάρχει ένα μπάντρεμα ουσιαστικά μεταξύ των. Παίρνει ο καθένας την πρώτη του επιλογή. Δηλαδή, πάντους βλέπουν, μεταψηφίζουν. Υπάρχει μια έτσι ωραία διαδικασία. Πολλοί μένουν ευχαριστημένοι. Δοκιμάσαμε διάφορα πριν να φτάσουμε εκεί. Και τώρα πλέον ο φοιτητής που δουλεύει πλάι-πλάι με τον έμπειρο επιστήμονα. Φεύγει από εκεί και έχει την εργασιακή εμπειρία έτοιμη και γι' αυτό βλέπουμε ότι οι απόφοιτοι μας εργοδοτούνται ανά το παγκόσμιο χωρίς κάποιο πρόβλημα. Έχουμε άτομα τα οποία είναι και εδώ στην Αγγλία, στα πιο καλά. Δηλαδή, στο Oxford, στο Imperial, εργοδοτούνται εδώ πλέον. Παρασκευή του Λονδίνου. Ωραία, λοιπόν, το ποσοστό των φοιτητών, των Κυπρίων φοιτητών, ποιο είναι με τον ξένον? Προσπαθούμε να γίνει international school. Έχουμε φτάσει σε κάποια χρόνια να ήταν 40% οι ξένοι και 60% οι Κύπροι, οι οποίοι φυσικά οι περισσότεροι, η συντριπτική πλειοψηφία έχει σπουδάσει στο εξωτερικό. Φέτος είχαμε πιο χαμηλό αριθμό, ήμασταν νομίζω στο 15%, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν πιο χαμηλό. Κάθε χρόνια αλλάζει, γιατί οι αιτήσεις παίρνουμε από όλον τον κόσμο. Mm-hmm. Το θέμα είναι ότι κάθε χρόνια θέλουμε να πάρουμε τους καλύτερους. Υπάρχει μια επιτροπή η οποία ελέγχει. Η οποία επιλέγει. Επιλέξει και έχετε περιορισμένο αριθμό δηλαδή. Να σας πω. Είναι ένα από τα σημαντικά στοιχεία. Mm-hmm. Στο ότι κάνουμε προσπάθειες να διεθνοποιήσουμε τη σχολή μας και να έχουμε περισσότερες αιτήσεις, όχι όμως για να αυξήσουμε τον αριθμό των θέσεων. Αλλά για να. Για να έχουμε αρκετές περισσότερες αιτήσεις και να έχουμε την ευκαιρία να διαλέξουμε το καλύτερο. Mm-hmm. Επομένως, ένας άλλος σημαντικός παράγοντας είναι ότι παίρνουμε περίπου σε όλα τα προγράμματα που έχουμε μπει, έχουμε 7 προγράμματα, 4 Master και 3 στο PhD, είναι 7 προγράμματα συνολικά μεταπτυχιακά. Στο σύνολο τους παίρνουμε 30 φοιτητές, 25 στο Master και 5-6 στο PhD. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι θέλουμε να έχουμε ένα μικρό αριθμό, ποιοτικό αριθμό, για να μπορέσουμε να τους κάνουμε educate και να γίνουν αρκετά ανταγωνιστικοί επιστήμονες, διότι ξέρετε ότι μιλούμε για τις βιοτρικές επιστήμες και την υγεία του ανθρώπου, όπου υπάρχει πάρα πολύ ανταγωνισμός. Και ένας λόγος που είμαστε εδώ ήταν μέσα στα πλαίσια της διεθνοποίησης, διότι χθες λάβαμε μέρος σε 2 εκπαιδευτικές εκθέσεις, οι οποίες στοχεύουν τα μετεκπαιδευτικά προγράμματα. Γίνεται αυτό συνήθως τακτικά, λαμβάνετε μέρος σε. Λαμβάνουμε, εντάξει, καταλαβαίνετε ότι σαν μη κερδοσκοπικός οργανισμός έχουμε περιορισμένο budget για θέματα πρόθεσης προβολής. Εξάλλου, θέλουμε να. Εντάξει, προσπαθούμε και μέσω συνεργασιών καμιά φορά, γιατί
οι ερευνητές έχουν συνεργασίες στο εξωτερικό. Αλλά ναι, έχουμε ένα μικρό budget κάθε χρόνο. Επιλέγουμε, είμαστε επιλεκτικοί πάρα πολύ. Προσπαθούμε να είμαστε πολύ στοχευμένες οι δράσεις μας. Mm-hmm. Εδώ βλέπουμε ότι από το Λονδίνο, έχουμε, από την Αγγλία γενικά, έχουμε το δεύτερο μεγαλύτερο ροή φοιτητών. Mm-hmm. Οπότε θεωρούμε απαραίτητο, μάλιστα ποιοτικό, οπότε θεωρούμε απαραίτητο να βρισκόμαστε εδώ τουλάχιστον μια φορά το χρόνο, τέτοια εποχή ή κάποια άλλη που επιλέγουμε, για να ενημερώσουμε τους ενδιαφερόμενους. Εχθές ήταν πάρα πολύ επιτυχημένο. Δεν σταματήσαμε να πάρα πολύ καλή ανταπόκριση. Μιλούμε. Θα μείνουμε σε αυτό το σημείο, γιατί υπάρχει ένα πρόγραμμα και ένα σχέδιο για το μέλλον. Το οποίο θα έχετε την ευκαιρία να επανέλθετε εδώ και να δώσετε την ευκαιρία σε φοιτητές, σε ενδιαφερόμενους, οι οποίοι θα ενταχθούν στο Πανεπιστήμιο και να πάρουν, θα δώσετε μια υποτροφή από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Προσπαθεί να δημιουργήσετε τις συνθήκες. Αυτή την ιδέα. Δώστε είναι πρόσφατη η ιδέα. Ναι. Αυτό που θέλουμε με την ευκαιρία που μας έχετε δώσει να απευθυνθούν μέσω του Hellenic και του LGA, την οποία εκτιμούμε, να απευθυνθούμε στην παροικία, θέλουμε να δημιουργήσουμε μια δυναμική όπου με κάποιες εκδηλώσεις που θα κάνουμε, μια-δυο εκδηλώσεις του χρόνου, με τη βοήθεια σας και ίσως και άλλων συνεργατών που είναι σημαντικοί παράγοντες στην παροικία, να δημιουργήσουμε έναν ταμείο, mm-hmm. το οποίο ταμείο αυτόν θα στοχεύει στο να βοηθήσει κάποιο φοιτητή σαν υποτροφία της παροικίας, μπορεί να είναι είτε στο Λονδίνο, είτε όπου και να είναι στην Αγγλία ή στην Αμερική. Mm-hmm. Διότι ξέρετε ότι έχουμε πολύ καλές διασυνδέσεις και συνομιλίες με την ΕΠΟΠΑΚ και θα τους συναντήσουμε σύντομα. Και έτσι μαζί με την συνεργασία αυτών και εσάς που θέλουμε να είσαστε μαζί μας, διότι είσαστε οι πρώτοι που μας έδωσετε το βήμα για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε όλα αυτά που κάνουμε μέσω της σχολής και μέσω της συνδύσης στην Κύπρο, να δημιουργήσουμε ένα φαντ για να μπορέσουμε να επιχορηγήσουμε ένα φοιτητή και ελπίζω να έχει επιτυχία για να μπορούμε να το κάνουμε κάθε χρόνο. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι δουλεύουμε πάνω στο ακαδημαϊκό το μοντέλο. Κάθε χρόνο έχουμε νέα προγράμματα τα οποία απευθύνονται στην εισδοχή νέων φοιτητών και θα ήταν μεγάλη χαρά και μεγάλη επιτυχία για μας και φαντάζομαι και εσάς, διότι ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις στόχους και ειδικά να βοηθάς με οποιοδήποτε μέσο, υποτροφίες ή άλλες ενέργειες, τους φοιτητές, ειδικά αυτό που είναι μέσα στους σκοπούς μας και διαλέγουμε να έχουμε ποιοτικούς φοιτητές, να μπορέσουμε να του παρέχουμε τα χέγγια και τα απαραίτητα για να μπορέσει να προχωρήσει και στην καριέρα του και είναι ένα άλλο σημαντικό κομμάτι όπου μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα εμάς. Γι' αυτό και προσπαθούμε να διεθνοποιήσουμε τη σχολή μας, διότι ξέρετε ότι το στάτους το δικό μας, είμαστε μη φιλοκερδές οργανισμός, δεν είμαστε κερδοσκοπικός οργανισμός. Όλη αυτή η προσπάθεια που κάνουμε είναι για να ενισχύσουμε την έρευνα του Ινστιτούτου, να εκπαιδεύσουμε τη νέα γενεά των επιστημόνων. Είμαστε σαν ένα φυτώριο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι οι επιστήμονες τώρα είναι εκεί που βασίζεται όλη η αισιοδοξία μας για ένα καλύτερο αύριο, ειδικά όπως εξηγήσαμε στον τομέα της υγείας. Και επομένως, τους φοιτητές μας θέλουμε να είναι οι πρεσβευτές μας. Γι' αυτό και πάμε και στις γύρω περιοχές, διότι ξέρετε, η Κύπρος γεωγραφικά εκεί που είναι, μόνο το Ισραήλ μπορεί να ανταγωνιστεί. Αλλά είναι εκεί όλη η Σαουδική Αραβία, όλοι οι Άραβες. Και επομένως, παρέχει μια μεγάλη ευκαιρία για την Κύπρο. Ειδικά δεν το αναφέραμε, αλλά το παίρνουμε δεδομένο. Όλα τα προγράμματα είναι στα αγγλικά. Έχουμε το όπλο στο ότι έχουμε. Αυτό, έχουμε διεθνή γλώσσα, την οποία γνωρίζετε πολύ, πολύ καλά στην Κύπρο. Όλοι είναι. Όλη την αγγλική γλώσσα. Οι μισοί έχουν σπάσει στην Αγγλία, όπως και εγώ. Και επομένως είναι πολύ σημαντικά αυτά, διότι αυτά τελικά ο τομέας της εκπαίδευσης, της έρευνας και της καινοτοπίας, ξέρετε ότι είναι αυτά που βοηθούν και στην οικονομία. Διότι έτσι αναπτύσσεται η έξυπνη οικονομία. Mm-hmm. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό και πιστεύω ότι και η κυβέρνηση μας το έχει αναγνωρίσει. Και το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού κάνει αρκετά βήματα και αρκετές ενέργειες για να μπορέσει να διευκολύνει αυτόν τον κλάδο, διότι πράγματι έχουμε μεγάλο ενδιαφέρον από φοιτητές του εξωτερικού που θέλουν να σπουδάσουν στην Κύπρο. Και δεν ξέρω αν θα έπρεπε να το αναφέρω, αλλά ξέρετε, με βάση μελέτες που γίνονται, όταν κοιτάξουμε παγκόσμιο χάρτη, τώρα και με το Brexit, ξέρετε ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές χώρες όπου
η αγγλική γλώσσα που είναι η διευθύνσης γλώσσα της διδασκαλίας και της έρευνας που μπαίνουν πάνω από την Κύπρο, που είναι τόσο βαθιά ριζωμένη στην κουλτούρα σε εθνικό επίπεδο. Ναι, ναι, και προς, έχουμε προτερήματα, ναι, τα οποία πρέπει να αξιοποιήσουμε. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ναι, που είναι στην αγγλική όλα τα προγράμματα. Θέλω να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες για τους ενδιαφερόμενους που θέλουν να μάθουν περισσότερα, να δώσουμε website, να δώσουμε κάποια τηλέφωνα, ό,τι θέλετε εσείς, ναι, πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας. Ναι. Πέστε μας. Να πούμε για τη διάλεξη. Εντάξει. Να πούμε ότι η διαδικασία για να πάρει κάποιες πληροφορίες είναι απλή. Υπάρχει ιστοσελίδα, όπως υπάρχει σε όλους τους οργανισμούς. Άρα, να την πούμε την ιστοσελίδα, είναι www.cing, Cyprus Institute Neurology Genetics, δηλαδή, .ac.cy/CSMM, Cyprus School of Molecular Medicine. Εκεί υπάρχει, είναι η ιστοσελίδα της σχολής, υπάρχει και το link για να μπορέσει να κάνει κάποιος αίτηση. Έχουμε να απλοποιήσει τη διαδικασία, είναι εύκολο να υποβάλει κάποιος αίτηση. Δημιουργεί το account του άμεσως, υποβάλλει τα στοιχεία του ό,τι έχει, πληρώνει ένα μικρό fee, 40 ευρώ για την αίτηση που κάνει. Και η διαδικασία συνεχίζεται online. Όλους όσους περνούν το πρώτο στάδιο θα τους δούμε για συνέντευξη. Αν δεν μπορεί, αν δεν είναι στην Κύπρο, θα χρησιμοποιήσουμε το διαδίκτυο με τα μέσα που υπάρχουν, είναι εύκολο πλέον. Θα ενημερωθεί, προχωράει η διαδικασία. Υπάρχουν στην αρχή, έχουν ήδη ξεκινήσει οι αιτήσεις, να πούμε, για αυτούς που θέλουν να γίνουν αποδεκτοί το Σεπτέμβριο. Θα κλείσουμε τις αιτήσεις κάπου γύρω στο Μάιο, υπολογίζουμε. Οπότε για επίπεδο διδακτορικών υπάρχουν και τα θέματα τα οποία μπορεί κάποιος, ανακοινώνουμε συγκεκριμένα θέματα σε συγκεκριμένα τμήματα με συγκεκριμένους ερευνητές οι οποίοι έχουν υποβάλει την πρότασή τους και ψάχνουν για να βρουν τον κατάλληλο. Στο επίπεδο Master είναι κάνεις αίτηση σε πρόγραμμα σπουδών και μετά γίνεσαι allocated σε department με τον τρόπο που εξήγησα προηγουμένως, ναι, που είναι έτσι δημοκρατικός. Επίσης έχουμε μέσα κοινωνικής δικτύωσης στα social media που λέμε. Οπότε έχουμε Facebook, Twitter, YouTube, έχουμε αρκετά επίσης βίντεο που μπορεί κάποιος να πάρει μια ιδέα για τη σχολή. Και το τηλέφωνο μας για πληροφορίες, κυπριακός αριθμός 22-392-840. Θα έχουμε open day events, τα οποία είναι κοντά στο Πάσχα, εδώ της Αγγλίας, οπότε μπορεί ενδεχομένως κάποιος να βρεθεί στην Κύπρο, ναι, αλλά και πάλι αν μας ειδοποιήσει, μπορούμε να ορίσουμε οποιοδήποτε τρόπο για να μπορούμε να κάνουμε Skype, μπορούμε να υπάρχει πρόβλημα. Για συνέντευξη. Ναι, ναι. Απλώς να αναφέρουμε ότι μέσα στα πλαίσια στο ότι προωθούμε κατά τη διαμαγική αριστεία, το Ινστιτούτο και η σχολή διοργώνει διάφορα events, δραστηριότητες ολόχρονα, ειδικά φέτος που κλείνουμε 30 χρόνια ζωής. Επομένως, μια σημαντική αφετηρία είναι η ακαδημιακή διάλεξη που θα έχουμε, που είναι διάλεξη αριστείας, είναι από τον καθηγητή Paul Hirst, ο οποίος είναι πολύ διάσημος, διότι έχει πάρει το Nobel Prize στη ιατρική και τη φυσιολογία και είναι εδώ στην Αγγλία και διευθύνει ένα από τα πιο σημαντικά ερευνητικά κέντρα που είναι το Crick Institute, που είναι εδώ στο King's Cross, Russell Square. Και επομένως είναι μεγάλη τιμή μας που θα έχουμε μιας τέτοιας εμβέλειας επιστήμονα, καθηγητή, να μιλήσει στους φοιτητές μας. Έναν άλλον event που κάνουμε κάθε χρόνο με την έναρξη των νέων προγραμμάτων μας και είναι και αυτό καλά το αναφέρουμε, διότι είμαστε εδώ, διότι τώρα έχουμε ανοίξει τα προγράμματα μας και δεχόμαστε αιτήσεις από το τέλος την περασμένη εβδομάδα. Και γι' αυτό έρχομαστε εδώ, διότι τώρα προσβλέπουμε στη νέα ακαδημαϊκή χρονιά και μιλούμε ότι εμείς θα πάρουμε αυτούς τους 25-30 φοιτητές οι οποίοι θα αρχίσουν το ακαδημαϊκό έτος Σεπτέμβρη μέχρι τον άλλο Σεπτέμβρη. Το μάστερ μας είναι περίπου, όπως είχε πει ο συνάδελφος, 12-13 μήνες. Προς το άλλο που κάνουμε και απευθύνεται σε όλους τους φοιτητές που είναι στο προπτυχιακό επίπεδο και κάνουν ένα πτυχίο στην βιολογία, γενετική, μοριακή βιολογία ή σε άλλους συναφούς κλάδους, υπάρχει το competition που λέγεται Genovation,
και θα ανακοινωθεί ένα τόπι στον δικό μας τον τομέα, ιατρικό τομέα, και θα ρωτηθούν αυτοί που θέλουν να λάβουν μέρος να γράψουν μια μικρή έκθεση. Mm. Αυτή θα αξιολογηθεί, θα υπάρχουν οι πληροφορίες online και μπορούν να ανταποκριθούν. Θα δώσουμε και τα στοιχεία στην οθόνη εμείς, ναι, τα δύο ναι, θα μπορούμε να δώσουμε ένα leaflet, ναι, θα είναι προσβάσιμο και από το διαδίκτυο και επομένως όσοι είναι πρόθυμοι να γράψουν μια έκθεση στον συγκεκριμένο τομέα που θα ανακοινώσουμε, μπορεί να κερδίσουν μέχρι και 500 ευρώ και να έχουν και την ευκαιρία να έρθουν στην Κύπρο και να μας γνωρίσουν από κοντά. Ναι. Πότε θα γίνει αυτή η διάλεξη? Η διάλεξη θα είναι στις 27 του Φεβρουαρίου. 27 Φεβρουαρίου. Στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Μάλιστα. Και μιλώντας για τους νέους, το άλλο που ήθελα να απευθυνθώ είναι ότι ξέρω ότι πάρα πολλοί και οικογένειες και παιδιά έρχονται στην Κύπρο και στο Ινστιτούτο λειτουργεί κάτι σαν summer school. Καλοκαιρινό σχολείο. Ναι, ναι, ναι. Μπορούμε να φιλοξενήσουμε άτομα που ενδιαφέρονται και είναι τώρα σε μια διαδικασία όπου κάνουν το πτυχίο τους, το οποίο όπως ξέρετε ένα πτυχίο στον δικό μας τον τομέα βιολογίας, γενετικής πάει 3 ή 4 χρόνια. Επομένως, σε οποιοδήποτε στάδιο είναι στην Κύπρο και ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερο για τη σχολή μας και ναι, τα προγράμματα που προσφέρουμε, να έρθουν, ναι. Θα χαιρόμαστε πάρα πολύ να τους φιλοξενήσουμε μια-δύο-τρεις μέρες, γιατί ξέρετε, τώρα υπάρχει πάρα πολύ πληροφόρηση. Και πάρα πολλά παιδιά ενδιαφέρονται να δουν πώς εφαρμόζεται αυτή η γνώση. Mm-hmm. Και πιστεύω ότι με την εμπειρία που έχουμε στο Ινστιτούτο και με το προσωπικό που διαθέτουμε, την εμπειρογνωμοσύνη, μπορούμε να τους ερεθίσουμε και να τους κάνουμε να αγαπήσουν περισσότερο και να δουν πραγματικά τι κάνει ένας επιστήμονας, τι κάνει στο εργαστήριο. Μάλιστα. Θέλω να πάω λίγο πίσω. Mm-hmm. Μιλάμε για δικοινοτικό και... Ναι. Η αιτία που δημιουργήθηκε ήταν για να εξυπηρετεί και τις δύο κοινότητες, τρεις κοινότητες, πόσες είναι οι κοινότητες. Όλες οι κοινότητες. Στην Κύπρο, όλες οι κοινότητες. Έχετε και άλλους σφοιτητές από άλλες κοινότητες, Τουρκοκύπριους και Αρμένιους και ξέρω εγώ. Δηλαδή συμμετέχουν, έρχονται, έχετε πραγματικά Τουρκοκύπριους, ας πούμε, ναι, που είναι πιο μεγάλος αριθμός. Φοιτητές έχουμε σταθερά πάντοτε, έχουμε Τουρκοκύπριους. Λαμβάνουμε αιτήσεις κάθε χρόνο, αξιολογούμε τις αιτήσεις, παίρνουμε τους καλύτερους. Mm-hmm. Τυχαίνει να υπάρχουν και Τουρκοκύπροι οι οποίοι είναι πολύ αξιόλογοι. Μάλιστα, είχαμε και απόδημο Τουρκοκύπριο από την Αυστραλία μια χρονιά, έτσι, θυμάμαι. Ο οποίος ήρθε στην Κύπρο ενώ ζούσε στην Αυστραλία, ειδικά για να κάνει. Ήταν Τουρκοκύπριος όμως το γένος. Αποφύτησε το 2014-2013, νομίζω έγινε αποδεκτό. Από τις πρώτες από το Λονδίνο πήρατε μέχρι τώρα κάποιες. Βεβαίως. Παίρνουμε ένα-δύο αιτήσεις. Διότι σίγουρα αυτοί που θα έρθουν κοντά μας έχουμε πει ότι πρέπει να έχουν ήδη το πρώτο του πτυχίο και το πρώτο του πτυχίο δεν αναγνωρίζεται, διότι πάρα πολλοί Τουρκοκύπριοι, όπως ξέρετε, δυστυχώς σπουδάζουν στη Βόρεια Κύπρο. Και αυτό δεν μπορεί να είναι αποδεκτό, διότι η σχολή μας λειτουργεί με βάση τους κανόνες και τους κανονισμούς που υπάρχει στο Υπουργείο Κυπριακής και Δημοκρατίας. Ο δεν αναγνωρίζεται το πτυχίο του. Γι' αυτό και εδώ έκαναμε ιδιαίτερη προσπάθεια και πράγματι που είχαμε λάβει στις εκθέσεις που είχα γίνει χθες, έχουμε κάνει ιδιαίτερες πρωτοβουλίες για να έρθουν και Τουρκοκύπροι και έχουμε έρθει κοντά σε έναν από τις τουρκοκυπριακές οργανώσεις. Είχαμε έναν αντιπρόσωπο με παρουσία εκεί και σίγουρα προσπαθούμε, διότι το νιώθουμε και εμείς ότι πρέπει να κάνουμε λόγω του πολιτικού προβλήματος. Εμείς δουλεύουμε στην επιστήμη και εμείς προωθούμε την καλή επιστήμη και γι' αυτό για μας, γι' αυτό και διεθνοποιούμε την σχολή μας. Δεχόμαστε Ινδούς, απόφοιτους από τη Ρωσία, από 13 χώρες. Από το Κατάρ, από τα Εμιράτα, από την Αίγυπτο. Γιατί όχι Τουρκοκύπριους. Λίβανον, Ισραήλ, όλα αυτά. Μπορεί να έχουμε δεχτεί άτομα από 14 χώρες συνολικά, αλλά αιτήσεις έχουμε πάρει από όλα τα μέρη του κόσμου. Από Αυστραλία μέχρι Αμερική, από Βόρεια μέχρι Νότια. Συνήθως. Πόσες αιτήσεις παίρνετε κάθε χρόνο, ας πούμε, τώρα που άνοιξαν, πόσες αιτήσεις? Θα σας πω, είναι πολλαπλάσιες. Σε επίπεδο διδακτορικών τυχαίνει να φτάνει να γίνεται αποδεκτός και ένας στους 10. Δηλαδή, αν κάποτε έχουμε κάποια 7 θέσεις, για παράδειγμα, μπορεί να φτάσουν και μέχρι 70. Είναι πολύ ανταγωνιστικό το διδακτορικό. Δύσκολο να. Δηλαδή, τα άτομα συνήθως έχουν και άλλο μάστερ, ένα-δύο μάστερ, συνήθως πριν το διδακτορικό τους, για να γίνουν αποδεκτοί στο διδακτορικό. Σε επίπεδο μάστερ είναι πιο εύκολο. Συνήθως ένα στους 3, κάπου εκεί. Αν έχουμε κάπου 25 θέσεις, πρέπει να πάρουμε περίπου το τριπλάς. Πιο εύκολο το μάστερ. Είναι και μια εύκολη δίωδος, ας το πούμε,
είναι, ας το πούμε, ας το αποκαλέσουμε έτσι, ότι μπορεί να είναι, αλλά είναι και ο σωστός τρόπος για να δει κάποιος αν θέλει να προχωρήσει για διδακτορικό μετά. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή δοκιμάζει το επίπεδο μάστερ, βλέπει αν του αρέσει ακριβώς, μετά, είναι ένα χρόνο, ναι, ναι, αν όπως είπα προηγουμένως γίνει αποδεκτός για την ανταγωνιστική διαδικασία, ναι, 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 το τονίζω, θα ξεκινήσει από το δεύτερο έτος. Mm-hmm. Οπότε με άλλα τρία χρόνια θα έχει δύο πτυχία. Μάλιστα. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω ειλικρινά. Αν μου επιτρέπετε παρακαλώ, ακόμα κάτι, παρακαλώ. Επειδή είναι η τέταρτη φορά, είχαμε το 12, το 13, το 14, το 15 και τώρα το 20 που έχουμε διάλεξη να κάνουμε μαγικής αριστείας με διαφορετικούς νομπελίστες κάθε φορά, είναι πάντα κοντά μας η χορηγή μας, είναι ο μέγας χορηγός η Eurobank Cyprus Limited, την οποία ευχαριστούμε πολύ, το λέω και εδώ στο Λονδίνο, και ο χορηγός επικοινωνίας που είναι η εφημερίδα η Καθημερινή. Τους ευχαριστούμε, μας στηρίζουν και ήδη αναγνωρίζουν και το δικό όφελος που παίρνουν, γιατί είναι σημαντικές εκδηλώσεις αυτές. Δηλαδή μιλάμε πάντοτε, έρχονται και επιστήμονες και πολιτικοί και απλός κόσμος. Συνήθως αυτοί οι διακεκριμένοι επιστήμονες απλοποιούν τη διάλεξη με τρόπο που κεντρίζουν το ενδιαφέρον σε όλους. Ακόμα και επιστήμονες βλέπουμε ότι ήταν και επιστήμονες άλλων τομέων, άλλων κλάδων, δηλαδή όχι αυτού του κλάδου, αλλά και πάλι έρχονται γιατί έχεις να κερδίσεις όταν ακούεις, δεν έρχονται συχνά στην Κύπρο. Οπωσδήποτε, ναι, οπωσδήποτε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και για όλα όσα μας δώσατε και μεταφέραμε στους τηλεθεατές μας. Είμαι σίγουρος ότι θα επωφεληθούν από όλα αυτά και κάποιοι ενδιαφερόμενοι είτε γονείς που μας βλέπουν, είτε υποψήφοι φοιτητές, θα προσπαθήσουν να επικοινωνήσουν και υπάρχει το σημαντικότερο ότι είναι στα προγράμματα στα αγγλικά. Μάλιστα. Και η γλώσσα είναι η αγγλική και βοηθά πάρα πολύ αυτό. Επομένως, εμείς θα περιμένουμε να σας ζούμε πολύ σύντομα εδώ στο Λονδίνο για να προωθήσετε τα άλλα ενδιαφέροντά σας. Να ευχηθώ λοιπόν καλή επιστροφή πίσω στην πατρίδα και κάθε επιτυχία σε όλα όσα κάνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τηλεθεατές που μας έχουν παρακολουθήσει και ελπίζω να δώσαμε κάποια σωστά μηνύματα, ιδιαίτερα για τη νέα γενιά, όπου πιστεύω ότι πράγματι μπορούμε να ελκύσουμε καλούς φοιτητές, καλούς ερευνητές και να τους διαμορφώσουμε σε επαγγελματίες με πολύ ποιοτική εργασία και παραγωγική, διότι το χρειάζεται και ο τόπος μας, αλλά το χρειάζεται και η υγεία παγκοσμίως. Οπωσδήποτε. Ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και έχουμε κι εμείς κάποιο χορηγό να τον ευχαριστήσουμε, τον Δόκτωρο Βασίλη Μαύρου και τον Βαροσιλέα Τίνξ. Ευχαριστούμε, Δόκτωρο Μαύρου. Και κάπου εδώ να σας καληνυχτήσουμε. Εγώ και εσείς θα είμαστε μαζί την ερχόμενη Κυριακή, την ίδια ώρα, με ένα καινούργιο πρόσωπο ή πρόσωπα. Μέχρι τότε, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Καληνύχτα σας.